Yo guys. Yo guys. Λοιπόν, αυτό θα είναι ένα μικρό επεισοδιάκι που θα σας πω τους κανόνες εδώ. Ο πρώτος κανόνας είναι ότι αν τα σπάσετε αυτά εδώ, ό,τι έχω φτιάξει, θα σας πετάξει. Δηλαδή θα σας σκοτώσει. Και ο άλλος τρόπος που λέω είναι, και εδώ είναι τα coins που αν θέλετε να τα πάρετε, magic coins τα έχω φτιάξει, μου λέτε. Και εδώ τα magic diamonds και εδώ έχω τα magic irons. Anyway, ωραία. Και εδώ αν θέλετε να καλέσετε τον Τόρμι Τζάρβις, θα πατάτε αυτό το κουμπί μέχρι 20 φορές για να έρθει ο Τόρμι Τζάρβις. Δεν το κάνετε περισσότερο γιατί το ξέρω ότι θα το καταστρέψετε. Γι' αυτό αν καταστρέψετε κάτι θα πεθάνετε. Μετά πάμε στο σπίτι του Jason. Εδώ το σπίτι του Jason, εάν του πάρετε το κεφάλι, αλλά με προσοχή, θα το χτυπήσετε. Όχι. Θα το χτυπήσετε και μετά θα καταλάβει η μάνα του Jason ότι θα πει ότι Jason ήρθα να με πάρουν από σένα σου, και τότε άρχεται γρήγορα να σκοτώσει. Το παίρνει και μετά φεύγετε. Αν είπε και εδώ έβαλα 2 βαρκούλες για να φτάσετε εκεί. Και εκεί αυτή η ταμπέλα, όταν θα φύγετε από εκείνη τη μεριά, θα σας γράψει You Survived. Και μετά θα βλέπετε τους άλλους. Και αυτό εδώ το έχω φτιάξει. Αν θέλετε να μπείτε στο δικό μου map, μπορείτε να μπείτε στην ευκαιρία του Xbox Live και θα είστε έτοιμοι. Anyway, αυτό ήταν το βίντεο. Ρίξτε ένα like, ένα subscribe και ένα share για να το δουν και οι φίλοι σας. Εάν φτάσω 20.000 subs θα με δείτε τη φάτσα μου. Και αν φτάσω 180.000 subs θα με βλέπετε. Αυτά από μένα.